Θα ξεκινήσουμε με τον κύριο Διομήδη Σπινέλη, επίτιμο πρόεδρο του Οργανισμού Ανοιχτών Τεχνολογιών, ο οποίος είναι μέσω WebEx. Μας ακούτε, κύριε Σπινέλη? Βεβαίως σας ακούω. Ακούγομαι κι εγώ? Ναι, έχετε το λόγο. Πολύ ωραία. Αξιότιμη κύριε Πρόεδρε της Επιτροπής, αξιότιμη κύριε Υπουργέ, αξιότιμα μέλη του Κοινοβουλίου, ως εκπρόσωπος του Οργανισμού Ανοιχτών Τεχνολογιών, θα σας ευχαριστούμε πολύ για την Επιτροπή Δημόσιας Διοίκησης, Δημόσιας Τάξης και Δικαιοσύνης για την πρόσκληση σε ακρόαση σχετικά με το σχέδιο νόμου του Υπουργείου Ψηφιακής Διακυβέρνησης που εξετάζεται σήμερα. Στο χρόνο που αναφέρεται θα συστήσω συνοπτικά τον Οργανισμό Ανοιχτών Τεχνολογιών. Θα μεταφέρω επιγραμματικά τα σχόλιά μας ώστε να έχετε χρόνο να συζητήσετε διευκρινήσεις. Ο Οργανισμός Ανοιχτών Τεχνολογιών, γνωστός και ΕΛΑΚ, τον οποίο εκπροσωπώ σήμερα, ιδρύθηκε το 2008 και έχει σήμερα μετόχους 37 πανεπιστήμια, ερευνητικά κέντρα και κοινοφελείς φορείς και έχει ως κύριο στόχο να συμβάλλει στην ανοιχτότητα και ειδικότερα στην προώθηση και ανάπτυξη των ανοιχτών προτύπων, του ελεύθερου λογισμικού, του ανοιχτού περιεχομένου, των ανοιχτών δεδομένων, πολύ σημαντικό σχετικά με τη σημερινή συζήτηση, και των τεχνολογιών ανοιχτής αρχιτεκτονικής στον χώρο της εκπαίδευσης και της κοινωνικής οικονομίας στην Ελλάδα. Παράλληλα, φιλοδοξεί να αποτελέσει και κέντρο γνώσης και πλατφόρμα διαλόγου για τις ανοιχτές τεχνολογίες και ανάμεσα στους φορείς που συμμετέχουν στον Οργανισμό Ανοιχτών Τεχνολογιών τα πιο πολλά ελληνικά πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα. Πώς υλοποιούμε τις δράσεις μας στη συνεργασία και ενεργή τη συμμετοχή των μελών και της ελληνικής κοινότητας χρηστών και δημιουργούν ελεύθερου λογισμικού, ανοιχτού περιεχομένου και τεχνολογιών ανοιχτής αρχιτεκτονικής. Σαν Οργανισμός Ανοιχτών Τεχνολογιών εκπροσωπούμε στην Ελλάδα αρκετές διεθνείς οργανώσεις. Ανάμεσα σε αυτές, σχετικές με το συγκεκριμένο νομοσχέδιο, είναι ότι είμαστε ο ελληνικός κόμβος του Open Data Institute και επίσης μέλος του Open Budget Initiative. Τώρα, σχετικά με το νομοσχέδιο, θεωρούμε ότι εισφέρει σημαντικές και ουσιαστικές βελτιώσεις που εστιάζουν στην ενίσχυση της διαφάνειας, της συμμετοχικότητας και της λογοδοσίας στη διακυβέρνηση των δεδομένων. Τα σχόλιά μας αφορούν τα εξής στοιχεία. Πρώτον, σαφείς προδιαγραφές για το ενιαίο σημείο πληροφόρησης. Μια δεύτερο σημείο είναι η αυξημένη διαφάνεια για τις οργανώσεις αλτρουισμού δεδομένων, πώς αυτές θα πρέπει να εμφανίζονται και να διαθέτουν τα δεδομένα τους. Προτείνουμε μια πιο προοδευτική προσέγγιση στα πρόστιμα με έμφαση στη συμμόρφωση πριν την επιβολή κυρώσεων. Μας ενδιαφέρει το αποτέλεσμα και όχι οι κυρώσεις. Επίσης, προτείνουμε διεύρυνση της συντονιστικής επιτροπής που υπάρχει στο νομοσχέδιο με εκπροσώπους της ακαδημαϊκής κοινότητας και της κοινωνίας των πολιτών. Σχετικά με την εθνική στρατηγική και τον τρόπο που αυτή διαμορφώνεται, προτείνουμε υποχρεωτικό στάδιο δημόσιας διαβούλευσης για να μπορεί να έχει στοιχεία από την κοινωνία των πολιτών και τους πολίτες γενικά. Και η καθιέρωση της αξιολόγησης της εφαρμογής του νόμου. Όπως γνωρίζετε, στην Ελλάδα πολύ συχνά νομοθετούμε, αλλά χάνουμε το παιχνίδι στη διάρκεια της εφαρμογής. Επομένως, με την ετήσια αξιολόγηση θεωρούμε σαν Οργανισμός Ανοιχτών Τεχνολογιών ότι μπορούμε να συνεισφέρουμε καλύτερα στην εφαρμογή του νόμου, κάτι το οποίο είμαι σίγουρος ότι ενδιαφέρει όλες και όλους σας. Ένα άλλο θέμα γενικότερο με το οποίο θα κλείσω είναι ότι υπάρχουν κάποιες διατυπώσεις στην έκθεση διαβούλευσης που είναι κάπως γενικόλογες και δεν βοηθούν τους συμμετέχοντες να κατανοήσουν τι ακριβώς υιοθετήθηκε και όχι και κάθε γιατί. Αυτό είναι ένα ξεχωριστό θέμα το οποίο το αναφέρω απλώς ως σχόλιο. Οι λεπτομερείς σχόλιά μας με συγκεκριμένες προτάσεις διατύπωσης σε σημεία του νομοσχεδίου είναι στη διάθεσή σας μέσω της διαβούλευσης και υπομνήματος το οποίο πρέπει να έχετε λάβει ή θα λάβετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε Σπινέλη. Το έχουμε λάβει το υπόμνημα. Πριν προχωρήσουμε στον επόμενο φορέα. Απευθυνθώ επίσης στον κύριο Σπινέλη με κάποιες ερωτήσεις. Αν προβλέπει το νομοσχέδιο τη διάθεση δεδομένων του δημοσίου τομέα, αλλά επειδή δεν διασφαλίζει, όπως βλέπουμε, πλήρη πρόσβαση στα ανοιχτά δεδομένα, τι πιστεύει ότι πρέπει να γίνει και πώς παράλληλα θεωρεί ότι το νομοσχέδιο προάγει τη διαφάνεια και την ελεύθερη διάθεση δεδομένων για καινοτόμες χρήσεις. Ξεκινάμε λοιπόν με τον κύριο Διομήδη Σπινέλη, επίτιμο πρόεδρο του Οργανισμού Ανοιχτών Τεχνολογιών. Μας ακούτε, κύριε Σπινέλη?
Βεβαίως, σας ακούω. Η ερώτηση που λάβαμε σαν φορέας ήταν από την βουλευτή επικρατείας του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία, την κυρία Τσαπανίδου, και αφορούσε στο θέμα αν το νομοσχέδιο δίνει πλήρη πρόσβαση στα ανοιχτά δεδομένα και πώς προάγει τη διαφάνεια. Κατά την άποψη του Οργανισμού Ανοιχτών Τεχνολογιών, το άρθρο 3 προάγει την δημιουργία και παροχή δεδομένων σε μορφότυπους και δομές που διευκολύνουν την ανωνυμοποίηση, και γίνεται αυτό εξ σχεδιασμού. Εμείς έχουμε προτείνει μια μικρή βελτίωση εδώ πέρα, που να δημοσιεύουν το σχέδιο δράσης του εξσχεδιασμού και εξορισμού διάθεσης των δεδομένων, έτσι ώστε να περιλαμβάνει το κατάλογο των δεδομένων, το χρονοδιάγραμμα υλοποίησης και τα πρότυπα και διαδικασίες που θα ακολουθηθούν συμπεριλαμβανόμενης και της ανωνυμοποίησης. Επίσης, το άρθρο 6 για το ενιαίο σημείο πληροφόρησης μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε γνώση για το ποια δεδομένα υπάρχουν, γιατί δυστυχώς είναι συχνά διάσπαρτα, και εκεί έχουμε προτείνει μια μικρή βελτίωση, έτσι ώστε να υπάρχει μια συγκεκριμένη μορφή σε αυτή τη διαδικτυακή πύλη, να περιλαμβάνεται δηλαδή τον κατάλογο των συνόλων δεδομένων αναφορέα, τις διαδικασίες και τους όρους πρόσβασης, το μηχανισμό αιτημάτων και διάφορα άλλα διαδικαστικής φύσης. Τέλος, η Εθνική Στρατηγική για τα Δεδομένα του Δημοσίου Τομέα δίνει στόχους και προτεραιότητες για την παροχή και χρήση των δεδομένων. Το θεωρούμε εξαιρετικά σημαντικό, γιατί ενώ η Ελλάδα έχει ένα από τα πιο ανοιχτά και φιλελεύθερα πλαίσια για την παροχή δημοσίων δεδομένων για πάνω από 15 χρόνια, δυστυχώς στην πράξη χωλένουμε. Επομένως, ο καθορισμός προτεραιοτήτων θεωρώ ότι μπορεί να βοηθήσει στο να βγουν προς τα έξω δεδομένα τα οποία είναι περισσότερο χρήσιμα για την κοινωνία και τις επιχειρήσεις. Επίσης, στις εξουδιωτικές διατάξεις θεωρώ ότι μπορεί να βελτιωθεί βάζοντας ένα συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα για την έκδοση των υπουργικών αποφάσεων, για να μην υπάρξουν καθυστερήσεις το θέμα. Επομένως, συμπερασματικά μπορώ να πω ότι το νομοσχέδιο βοηθάει σημαντικά στην πλήρη πρόσβαση των ανοιχτών δεδομένων, προάγει τη διαφάνεια και έχει μερικά μικρά περιθώρια βελτίωσης σύμφωνα με αυτά τα οποία έχουμε ήδη καταθέσει.